Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 16 Σεπτεμβρίου του 2024. Είχαμε χθες, όπως είπαμε, μία εκδήλωση στην Πτολεμαΐδα, που ήταν σημαντική εκδήλωση του Συλλόγου Μικρασιατών. Πραγματικά έδειξε ενδιαφέρον ο κόσμος, που δείχνει ότι θέλει τη γνώση της ιστορίας, θέλει να διατηρεί τις μνήμες ζωντανές με έναν παραγωγικό τρόπο και όχι τρόπο που να κατατρώγει τα σωθικά μας. Και απόψε είμαστε μετά από λίγο εδώ στη Βοηακή Εστία, που διοργανώνει μια εκδήλωση με θέμα η Ελλάδα μεταξύ δύο πολέμων, ζητήματα και προοπτικές. Τώρα πάλι θα κάνουμε μία μικρού μήκους εκπομπή, γιατί υπάρχουν και πρακτικά ζητήματα και χρόνου αλλά και άλλων διευκολύνσεων, και θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με το πιο σημαντικό ζήτημα κατά την άποψή μας, που είναι και στην επικαιρότητα, είναι η δεύτερη απόπειρα κατά του Τραμπ. Να πούμε δε ότι είναι τόσο μεγάλα τα συμφέροντα που παίζονται από την εκλογή Προέδρου στις ΗΠΑ, που ενώ ακόμα και το FBI χαρακτήρισε ότι πρόκειται για απόπειρα δολοφονίας, για μέσα μαζικής ενημέρωσης και διεθνώς και στην Ελλάδα την παρουσιάζουν φερόμενη. Και εμείς ίσως, γιατί πέσαμε και εμείς αυτή την παγίδα, δεν θέλεις να κάνεις κάποιο λάθος και λες φερόμενη. Τελικά ήταν μια κανονική απόπειρα, η δεύτερη απόπειρα μέσα σε ένα μήνα περίπου, εναντίον του Τραμπ. Ο δράστης, και όχι ο φερόμενος ως δράστης, απλά δεν το σκότωσε. Με ένα Καλασνίκοφ μπήκε σε ένα θάμνο εκεί που έκανε στο κτήμα που είναι και γήπεδο του γκολφ του Τραμπ. Η φρουρά του, μόλις είδε να προεξέχει κάνει από το Καλασνίκοφ, πυροβόλησαν, απέτρεψαν δηλαδή τα χειρότερα. Ο τύπος αυτός προσπάθησε να διαφύγει, διέφυγε, κάποιος είδε την πινακίδα, τον βρήκαν. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες εάν τον έβαλε κάποιο άλλο κέντρο. Θα πούμε μόνο αυτά που γνωρίζουμε. Αυτά που γνωρίζουμε ότι είναι τα εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος έκανε καμπάνια, εκστρατεία, καιρό τώρα, για να βοηθήσουν την Ουκρανία. Μάλιστα κάποια στιγμή δημοσίως ζήτησε από τον Elon Musk, φέρε μου έναν πύραυλο με πυρηνική κεφαλή να εξοντώσω τον Πούτιν. Έκανε εκστρατεία στρατολόγησης αλλοδαπών, κυρίως Αφγανών, για να τους στείλει στην Ουκρανία. Τώρα, ασχέτως εάν υπάρχουν κύκλοι που τον έβαλαν, εννοώ οι κύκλοι του στρατιωτικο-βιομηχανικού κατεστημένου να τον έβαλαν να το κάνει, όπως και για τον πρώτο δεν μάθαμε τίποτα, δεν έχει μεγάλη σημασία. Σημασία έχει ότι εάν δεχθούμε ότι δεν καθοδηγήθηκε από κανέναν, ότι ο Τραμπ είπε εγώ θα τελειώσω τον πόλεμο, και ο άνθρωπος αυτός ήθελε να μην τελειώσει ο πόλεμος και πήγε να τον σκοτώσει. Καλά, αυτό είναι μια άλλη νοοτροπία που επικρατεί στις ΗΠΑ, ότι μας ενοχλεί το σκοτώνουμε. Το έχουμε δει αυτό και στην πολιτική, άλλωστε και στην κοινωνία. Το θέμα λοιπόν είναι ότι παίζονται τεράστια συμφέροντα με το θέμα της εκλογής του Προέδρου των ΗΠΑ. Να πούμε καταρχάς ότι η Κάμαλα Χάρις είπε ότι η βία δεν έχει θέση στις ΗΠΑ, ούτε στην κοινωνία είτε στην πολιτική. Ότι και ο Ζελένσκι είπε εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με τον... ήταν ένας γραφικός, δεν έχει η Ουκρανία καμία σχέση με αυτόν τον τύπο. Και επίσης δήλωσε ότι η βία δεν έχει σχέση με την πολιτική. Όσο για τους Ρώσους, ο Πεσκόφ έκανε δήλωση και είπε αυτά παθαίνουν στις ΗΠΑ όταν παίζουν με τη φωτιά, εννοώντας ότι έχει στοχοποιηθεί ο Τραμπ επειδή θέλει να σταματήσει τον πόλεμο στην Ουκρανία, και γι' αυτό αυτή η πολιτική της στοχοποίησης οπλίζει το χέρι κάποιον. Λοιπόν, αυτό είναι το ζήτημα, είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Επειδή δεν γνωρίζω σε ποιο βαθμό
τα μέσα της ενημέρωσης, της μαζικής ενημέρωσης της ΗΠΑ στηρίζουν πια, ποσοστία εννοώ, την Γάμαλα Χάρις και πια τον Τραμπ, και πώς θα χειριστούν αυτή την υπόθεση, δηλαδή αν την προβάλλουν. Εάν την προβάλλουν όλα τα μέσα, προφανώς θα επηρεάσει θετικά την εικόνα του Τραμπ για τις εκλογές, γιατί όποιος είναι θύμα, σε όλες τις κοινωνίες πιστεύω, όποιος είναι θύμα ή υποψήφιο θύμα, τότε συγκεντρώνει και τη συμπάθεια της κοινής γνώμης. Της κοινής γνώμης που δεν είναι φανατισμένη με τη μια ή με την άλλη πλευρά. Πιθανόν λοιπόν αυτή η δεύτερη απόπειρα να λειτουργήσει θετικά προεκλογικά για τον Τραμπ. Εδώ λοιπόν να δούμε ξανά τι είναι αυτό που οπλίζει χέρια. Προσέξτε, δεν παίρνουμε θέση ποιος θα βγει και ποιος θα βγει στις ΗΠΑ. Το έχω πει ξανά και ξανά και ξανά. Η Ελλάδα πρέπει να είναι έτοιμη. Ο ελληνισμός. Και δεν λέω ότι είναι απαραίτητα πρέπει να πάρουν γραμμή από την κυβέρνηση. Ο ελληνισμός. Εκεί οι φίλοι μας που μας ακούν στις ΗΠΑ δεν μπορεί να είμαστε με έναν. Όλα τα βγάζει ένα καλάθι. Κάποιοι άνθρωποι, σε κάποιους ανθρώπους αρέσει η Κάμαλα Χάρις, το χαμόγελό της, η πολιτική της, και όχι μόνο δεν αρέσουν, συχαίνονται τον Τραμπ, επειδή ο Τραμπ έχει τη συγκεκριμένη συμπεριφορά, αλλά και ρητορική και φραστικές ακρότητες κτλ. Κάποιοι άλλοι λένε αυτόν θέλουμε γιατί η Αμερική καταστρέφεται με το μεταναστευτικό για την οικονομία. Αυτά είναι τα δύο ισχυρά χαρτιά, μεταναστευτικό και η οικονομία του Τραμπ. Εν πάση περιπτώσει, όσοι λοιπόν θέλουν την Κάμαλα Χάρις να φροντίσουν να μπουν στο στενό της κύκλο, ώστε την επόμενη μέρα, χωρίς αυτό να επηρεάσει τα συμφέροντα των ΗΠΑ αρνητικά, να βοηθήσουν και την πατρίδα από την οποία προέρχονται, και το ίδιο ισχύει και για τους Ρεπουμπλικάνους. Άρα δεν μπαίνουμε σε αυτό το παιχνίδι, απλά προσπαθούμε να δούμε τι γίνεται. Εδώ λοιπόν υπάρχει το έχουμε ξαναπεί, δεκαετία του 60, πόλεμος του Βιετνάμ, το 70, το 80, η εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ επηρεαζόταν από τις βιομηχανίες όπλων. Τις ξέρετε τώρα, δεν χρειάζεται να τις πούμε, μην τους στρέψουμε και εναντίον μας. Πάντως, οι βιομηχανίες όπλων ήταν αυτές οι οποίες οδηγούσαν τις ΗΠΑ σε πολιτικές οι οποίες κατέληγαν σε πολέμους. Τι να πούμε τώρα, πόλεμος του κόλπου, εντάξει, εκεί ήταν το τελευταίο μεγάλο. Πιο πριν ήταν ο πόλεμος στο Βιετνάμ, όπως είπαμε. Εδώ υπάρχει ένα πρακτικό ζήτημα. Οι βιομηχανίες παράγουν νέα όπλα. Τα νέα όπλα από μόνα τους δεν πουλούνται. Πρέπει να δοκιμαστούν σε κάποιο πόλεμο. Όταν δοκιμάζονται, τότε γίνονται και ελκυστικά. Και λέει άλλος, κοίταξε τι έκανε αυτός εκεί, με αυτό θα λύσω το πρόβλημά μου. Από τις δεκαετίες μετά τον πόλεμο στο Ιράκ, δηλαδή 90, το πρώτος πόλεμος έγινε το 91, εκείνος ήταν μεγάλος πόλεμος. 90-91. Από εκεί και μετά, αν δούμε τον πίνακα στην Wall Street, στο χρηματιστήριο δηλαδή της Νέας Υόρκης, θα διαπιστώσουμε, αν δούμε τον πίνακα του 60, του 70 και του 80, οι εταιρείες παραγωγής όπλων και αυτοκινήτων ήταν πολύ ψηλά. Τώρα ξέρετε ποιος πήρε τη θέση τους, από το 90 και μετά, και όσο περνάει ο χρόνος. Όλες που βρίσκονται η πρώτη δεκάδα έχουν να κάνουν με την υψηλή τεχνολογία. Και η υψηλή τεχνολογία δεν θέλει πόλεμο, διότι τη χρησιμότητά της την αποδεικνύει χωρίς πόλεμο. Υπολογιστές, κινητά τηλέφωνα, έξυπνη τεχνητή νοημοσύνη, όλα αυτά και χωρίς πόλεμο την αποδεικνύουν. Οπότε άρχισε σταδιακά να χάνει έδαφος το στρατιωτικό βιομηχανικό κατεστημένο στις ΗΠΑ. Ο πόλεμος κυρίως στην Ουκρανία, αλλά και άλλες εντάσεις που εμφανίζονται, αποτελεί μία επιθετική αντεπίθεση αυτών των βιομηχανιών. Ξέρετε ότι πλέον δεν μπορείς να βρεις πυρομαχικά πουθενά στον κόσμο. Επίσης έχουμε υπερπαραγγελίες, αυτό που λένε από την Αμερική, ο Τραμπ το λέει πιο πολύ, να ανεβάστε 2% τουλάχιστον όλες οι χώρες,
δεν έχει να κάνει με την άμυνα του ΝΑΤΟ. Όχι, έχει να κάνει με την τόνωση αυτών των βιομηχανιών. Τώρα όμως, όταν έρχεται και λέει, επειδή αυτός ο πόλεμος φαίνεται στην Ουκρανία ότι έχει μέλλον με αυτή την πολιτική ηγεσία στις ΗΠΑ, επειδή λοιπόν ο Τραμπ αποτελεί απειλή η εξαγγελθήσα πολιτική, εγώ είπε σε 24 ώρες τελειώνω τον πόλεμο, και τι θα πουλάνε οι βιομηχανίες μετά? Τι θα πουλάνε? Διότι δεν είναι μόνο βιομηχανίες όπλων και πυρομαχικών, είναι και κάποιες εταιρείες όπως η BlackRock, η οποία είναι και στο γκρέμισμα παρούσα, εισπράττει και για το γκρέμισμα και για το να την ξανακτήσουν μια χώρα. Άρα αποτελεί απόδειξη όλα αυτά που λέω, είναι, αν θέλετε, επισημάνσεις. Η απόδειξη όλων αυτών είναι ότι ο Ντίκ Τσέινι, αντιπρόεδρος επί 8 χρόνια του Τζορτζ Μπους του νεότερου, βγήκε και δήλωσε ότι αποτελεί απειλή για την πατρίδα ο Τραμπ και ψηφίζω Κάμαλα Χάρις, ο Ρεπουμπλικάνος δηλαδή. Και μετά από αυτόν βγαίνει και ο Μπούς, ο οποίος και αυτός εκλέχθηκε με το κόμμα των Ρεπουμπλικάνων και λέει δεν θα ψηφίσω Ρεπουμπλικάνος. Που σημαίνει τι κάνει ο νιάος στα κεραμίδια, λέει σε όσους πιστεύουν σε αυτόν ψηφίστε την Κάμαλα Χάρις. Γιατί να γίνει αυτό, για πέστε μου? Ο Ντίκ Τσέινι είναι το σκληρότερο γεράκι, εν ζωή γεράκι στις ΗΠΑ. Δεν υπάρχει πιο σκληρός από αυτόν. Γιατί λοιπόν να στηρίξει δημοκρατικούς, που η δημοκρατική είναι υπέρ των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, υπέρ της άμβλωσης, υπέρ των ανοιχτών συνόρων? Ποια είναι η δύναμη που κάνει τον Ντίκ Τσέινι να πει όχι Τραμπ? Και τι άλλο λοιπόν να σκεφτούμε? Αυτό κατά την άποψή μου αποτελεί απόδειξη ότι το στρατιωτικό βιομηχανικό κατεστημένο στις ΗΠΑ θα κάνει το παν, και δεν υπονοώ τις 2 απόπειρες δολοφονικές γιατί δεν αποδείχθηκε τίποτα. Αλλά όλα τα άλλα που προανέφερα δείχνουν, μέσα μαζικής ενημέρωσης, βαθιά Αμερική, το βαθύ κράτος στην Αμερική, και οι δηλώσεις πλέον για να φτάσουν στο σημείο πρώην πρόεδρος και πρώην αντιπρόεδρος να πούν όχι στο κόμμα μας, στον υποψήφιο του κόμματός μας, και να πάνε απέναντι, αυτά κάτι σημαίνουν. Υπό αυτή την έννοια θεωρώ ότι επαληθεύεται ο φίλος μου ο Σταύρος από τις ΗΠΑ που μου στείλει ένα σημείωμα για τις εκλογές, ότι έχουν μείνει πόσες μέρες μέχρι τις 6 Νοεμβρίου, 1,5 μήνας, είναι λέει ίσον με πολλά χρόνια, κάτι μου έγραψε. Ο χρόνος αυτός είναι συμπυκνωμένος και μπορούν να συμβούν πολλά. Και τελικά επαληθεύτηκε, συνέβη αυτό, και να δούμε τι άλλο μπορεί να συμβεί. Οπότε τα μάτια μας ανοιχτά, να παρακολουθούμε τι συμβαίνει, και ό,τι μπορούμε με τα μέσα που διαθέτουμε θα προσπαθούμε να σας ενημερώσουμε. Να πάμε τώρα στο δεύτερο, επίσης εξίσου σοβαρό θέμα. Μπορεί να μην άπτεται της ειρήνης, διότι το αν θα βγει ο Τραμπ ή όχι, από το αν θα βγει ο Τραμπ ή όχι εξαρτάται αν θα έχουμε ειρήνη στην περιοχή μας, και αναφέρομαι κυρίως στην Ουκρανία και όχι μόνο. Φαίνεται ότι και θα βάλει χέρι και στη Μέση Ανατολή. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Το δεύτερο εξίσου σημαντικό θέμα για την Ευρώπη πλέον και για την Ελλάδα είναι το θέμα των ελέγχων που άρχισαν από σήμερα, εντατική έλεγχη της γερμανικής αστυνομίας, η οποία γερμανική αστυνομία τις έχουν αναγνωριστεί και επιπλέον αρμοδιότητες, έχει επιφορτιστεί με επιπλέον αρμοδιότητες, και πλέον άρχισαν οι έλεγχοι στα σύνορα της Γερμανίας, και αυτό θα διαρκέσει νομίζω 6 μήνες. Πολλοί αμφισβητούν την αποτελεσματικότητα αυτού του μέτρου και πολλοί την αμφισβητούν και μέσα από τη Γερμανία. Δεν θα μπούμε σε αυτή την λογική, γιατί δεν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε πώς θα επηρεάσει κατ' ουσίαν το μεταναστευτικό στη Γερμανία, πώς θα επηρεάσουν αυτά τα μέτρα. Δεν είμαστε εκεί, δεν έχουμε τη δυνατότητα να μιλάμε με πολύ κόσμο, δεν έχω και χρόνο τώρα, αλλιώς μπορούσα να το ψάξω καλύτερα. Πάντως το σίγουρο είναι ότι η κίνηση αυτή της Γερμανίας αποτελεί ένα πλήγμα για τη ζώνη Σέγγεν, αυτό είναι το γενικό, πλήγμα για αυτούς που οραματίστηκαν μια Ευρώπη των ανοιχτών συνόρων, και πλήγμα και για την Ελλάδα. Τι σημαίνει αυτό? Ακούστε, δεν μπορούμε να τα πούμε και όλα και δεν πρέπει ίσως, αλλά φαίνεται ότι περνούσαν πολλοί από την Ελλάδα
ακαταγραφή από τον Εύρο κυρίως. Δεν τους έπιανε κανένας, δεν μπορεί να τους πιάσει όλους. Περνούσαν πολλοί από την Ελλάδα και από τη Βουλγαρία άρχισαν να περνάνε τελευταία, οι οποίοι διέσχιζαν όλη τη Θράκη, τη Μακεδονία, μετά πήγαιναν μέσω Σκοπίων και μέσω Αλβανίας, έφταναν τελικά στην Γερμανία. Και δεν είναι τυχαίο που η Frontex άκουσον. Δεν έχει πλέον, δεν δίνει τόσο μεγάλη σημασία στα ελληνικά θαλάσσια και χερσαία σύνορα. Έχει δύναμη η Frontex, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, και στα Σκόπια και στην Αλβανία, για να αποτρέπει μεταναστευτικές ροές από την Ελλάδα προς την Ευρώπη. Μιλάμε για τέτοια ξεφτύλα η χώρα μας. Δεν μπορεί να φυλάξει τα σύνορά της και σου λέει, θες να μπαίνουν σε σένα, να μπαίνουν, αλλά εγώ θα τους αποτρέπω να μπαίνουν στην Αλβανία και στα Σκόπια. Λοιπόν, είναι ένα τεράστιο ζήτημα αυτό. Δεν είναι μόνο γι' αυτό. Θα μας γυρίσουν πίσω οι Γερμανοί μετανάστες. Πρόσφυγες ή ανθρώπους που τους έχουμε αναγνωρίσει ως πρόσφυγες, διότι είμαστε η χώρα με τα μεγαλύτερα ποσοστά αναγνώρισης προσφυγικής ιδιότητας σε όλη την Ευρώπη. Τόσο φιλάνθρωποι είμαστε. Και αυτό το έκαναν και για πολιτικούς λόγους. Λέει, δώσ' του χαρτί πολιτικού πρόσφυγα, με αυτό μπορεί να πηγαίνει στην Ευρώπη για 3 μήνες. Νομίζω ότι δεν μπορεί με χαρτί πολιτικού πρόσφυγα να εργαστεί. Χρειάζονται ορισμένες ειδικές συνθήκες, πάντως δεν μπορεί να εργαστεί. Πάντως έτσι πολλοί βρίσκονται στη Γερμανία. Τώρα λοιπόν η Γερμανία θα τους κάνει πακέτο, λέει, θα τους στείλει πίσω στην Ελλάδα. Και γι' αυτό βλέπετε, ακούστε για άλλη μια φορά, πόσες φορές το έχουμε πει εδώ, στρατηγικός σχεδιασμός για το νερό, για την άμυνα, για το δημογραφικό, θα έρθουμε σε αυτό, και για το μεταναστευτικό. Τώρα λέει πήγε ο Χρυσοχοΐδης στον Εύρο. Συγγνώμη δηλαδή, τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις. Και εν πάση περιπτώσει, αυτό το τείχος στον Εύρο. Η Τουρκία, λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν γίνεται ρε παιδιά. Η Τουρκία έχει κάνει 700 χιλιόμετρα τείχος στα σύνορα με τη Συρία και άλλα 400 στα σύνορα με το Ιράν. 1100 χιλιόμετρα και τα έκανε σε μήνες. Τι θα γίνει με αυτό το τείχος στον Εύρο? Το φράχτη, πώς το λένε. Τι θα γίνει? Τι θα γίνει? Σε μερικούς μήνες το χτίσαν. Έβαλαν προκατασκευασμένα, σκάβουν βαθιά μέσα στη γη, 2 μέτρα μέσα στη γη, 6-7 μέτρα πάνω από τη γη. Και τι κάνετε εσείς στον Εύρο δηλαδή? Απευθείας αναθέσεις στους κολλητούς σας, κονομάνε όλοι οι κολλητοί και τείχος δεν βλέπουμε. Εντάξει, να τελειώνει αυτή η ιστορία. Αλλά και πάλι δεν αντιμετωπίζεται έτσι το μεταναστευτικό. Τα έχουμε πει 1000 φορές, μάλιασε η γλώσσα μας, να τα ξαναπούμε. Σηκώστε μη επανδρομένα αεροσκάφη και ντρόν στον Εύρο από το Τρίγωνο μέχρι τον Ένο κάτω. Την Ένο, δηλαδή στις εκβολές του Εύρου. 24 ώρες το 24ωρο καταγράψτε τι κινείται από το τουρκικό έδαφος προς τον ποταμό Εύρο, ζωντανά, να τα βλέπει και η Frontex, να τα βλέπει και η Ήβα Γιόχανσον, να τα βλέπει και ο Αβραμ Πάπας και η Φόντερ Λάιν και δεν ξέρω ποιος θέλετε, οι υποστηρικτές της Τουρκίας, και να λέτε τώρα μας στέλνουν 30 άτομα, περνούν από τη στρατιωτική περιοχή με την ανοχή και την καθοδήγηση του τουρκικού κράτους και έρχονται εδώ. Τώρα δεν μπορεί η Τουρκία να το συνεχίσει αυτό. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε για τις ακτές. Τώρα μπροστά στα μάτια της τουρκικής ακτοφυλακής και της στρατοχωροφυλακής κινούνται και πάνε να ανεβούν σε μια βάρκα 32 άτομα. Μπορείτε να το κάνετε αυτό, όπως βάλατε μυαλό με τις πυρκαγιές, διότι φέτος, με εξαίρεση την πυρκαγιά της Αθήνας, να λέμε, εδώ είμαστε για να λέμε αλήθειες και τα δίκαια. Η επιτήρηση που έκαναν στα δάση έφερε αποτέλεσμα. Εάν δεν είχαμε κάνει επιτήρηση, που σημαίνει και πρόληψη αλλά και έγκαιρη επέμβαση, θα είχαμε διπλάσιες και τριπλάσιες καμένες εκτάσεις. Αφήστε την πυρκαγιά στην Αθήνα, υπάρχει ένας ειδικός λόγος που ξέφυγε, δεν θέλω να το αναφέρω. Άρα, κάντε λοιπόν 24 ώρες το 24ωρο επιτήρηση των συνόρων, καταγγείλτε την Τουρκία ως κράτος διακινητή και θα δείτε μέσα σε ένα δίμηνο, τρίμηνο, να πέφτει 90% να πέφτουν οι ροές. Δηλαδή αν μπαίνουν το μήνα 10.000 θα πέσουν στα 1.000 άτομα. Κάντε το, τι άλλο περιμένετε? Τι περιμένετε άλλο?
δημιουργήστε ένα γραφείο στις Βρυξέλλες. Τόσους χαραμοφάιδες έχουμε, χαρτογιακάδες. Και αυτό και από εδώ δηλαδή. Να στέλνετε την εικόνα, τώρα η Τουρκία μας στέλνει 50, εκεί 30, εκεί 100, εκεί. Θα σας πω αν ξαναστείλουν οι Τούρκοι. Και έτσι να μην μας έχουν για χώρα που είναι ανίκανη να ελέγξει τα σύνορά της και το φαινόμενο. Και μια που ανέφερε για τον τοίχο, να σας πω τι έγινε στην Κύπρο. Ο Φέδων Φέδωνος, και δεν το λέω τώρα επειδή ήταν για ένα διάστημα στο γραφείο μας και βοηθούσε εκεί για τα θέματα της Κύπρου, όταν ήταν φοιτητής, είναι δήμαρχος στην Πάφο. Τι έκανε, στην Πάφο υπάρχει το Πανεπιστήμιο Νεάπολης. Υπάρχει ένα παράρτημα του ΤΕΠΑΚ, που είναι το Πολυτεχνείο της Λεμεσού, που έχει κάνει παράρτημα, το έφερε ο Φέδωνας, έχει κάνει το Αμερικανικό Πανεπιστήμιο της Βηρητού, μέσα σε χρόνο ρεκόρ έχει κάνει εγκαταστάσεις και ήδη έγιναν τα εγγένεια, προχθές παρουσία του Χριστοδουλίδη. Υπάρχει και ένα Ινστιτούτο από το Ισραήλ, δηλαδή έκανε την Πάφο, που ήταν μια πόλη επαρχιακή, κομμόπολη ήταν πριν λίγα χρόνια, την έχει κάνει κέντρο πνευματικό και μορφωτικό. Και τι έκανε, ακούστε. Επειδή υπάρχει πρόβλημα είναι τουριστική πόλη, πού να βρεις να μείνεις. Επειδή υπάρχει πρόβλημα για τους φοιτητές με τα σπίτια, τελείωσε ο Δήμος, παρακαλώ, όχι τα Υπουργεία Παιδείας. Ο Δήμος τελείωσε φοιτητική εστία μέσα σε 11 μήνες. Και είναι αρκετά, είδα το βίντεο, είναι και αρκετά σπίτια, αρκετά διαμερίσματα τέλος πάντων. Τι είναι αυτό το πράγμα. Σήμερα πέρασα εδώ από τη Θεσσαλονίκη, είδα τις εστίες τις φοιτητικές και ντράπηκα με αυτά που είδα. Και αισθητικά και ό,τι άλλο. Βάλτε επιτέλους τάξη σε αυτό το κράτος. Δηλαδή δεν λυπάστε αυτή τη χώρα. Δεν τη λυπάστε. Βάλτε τάξη. Λειτουργήστε για το καλό του κάθε τομέα. Όποιος κάθεται σε ένα υπουργείο ή δημόσιος υπάλληλος, επιταχύντε τις διαδικασίες. Κάντε αυτή τη χώρα βιώσιμη. Δεν είναι βιώσιμη η χώρα μας. Γιατί? Σήμερα τι έγραψε ο Elon Musk? Ναι, αυτός ο πλουσιότερος άνθρωπος του κόσμου, ο οποίος λέει σε 2-3 χρόνια θα γίνει ο πρώτος τρισεκατομμυρίουχος του κόσμου. Έγραψε και είπε, στην Ελλάδα οι θάνατοι είναι διπλάσιοι από τις γεννήσεις. Πού πηγαίνουμε, για πέστε μου. Αυτός δεν είναι ο αργός θάνατος του ελληνισμού? Και να σας πω κάτι, είναι δυνατόν με αυτή την ανοησία με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα? Αυτά παθαίνουν όσοι διαβάζουν, βλέπουν εδώ θεκήθε, τους ταχώνουν και απ' έξω διάφορες ιδέες χωρίς να έχουν επαφή με την πραγματικότητα. Είναι η ανίδρωτη της Ζηφιόνγκη που σας έχω πει και πείθουν τον Πρωθυπουργό, ο ίδιος είναι και αυτός, μία από τα ίδια, να δώσουν πόσες 7-8 χιλιάδες για ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και δίνουν 1.000 ευρώ για ένα παιδί. Αυτοί είστε. Αυτοί είστε. Δεν υπάρχει πιο ξεφτυλισμένο πράγμα από την έννοια του πολιτικού σήμερα. Η Ελλάδα να λιώνει, να διαλύεται ο ελληνισμός, 2 θάνατοι, 1 γέννηση, να μας το θυμίζει ο πλουσιότερος άνθρωπος του κόσμου και η κυβέρνησή σου να δίνει 7-8 χιλιάρικα πόσο δίνει για ηλεκτρικό αυτοκίνητο και 1.000 ευρώ για ένα παιδί. Σαν δεν τρέπεστε, λέω εγώ. Τι να πω πραγματικά. Σε πιάνει η χαμάρα όταν αντιμετωπίζεις αυτή την τραγική κατάσταση στη χώρα σου. Πάμε να δούμε τώρα λίγο τι γίνεται στην Τουρκία. Καταρχάς η Τουρκία ετοιμάζεται να θέσει το ζήτημα της μουσουλμανικής μειονότητας στη Θράκη για τα δικαιώματά τους που παραβιάζουν, να το θέσει στην Ισλαμική διάσκεψη. Καταρχάς η Ελλάδα θα έπρεπε να ζητήσει να είναι κράτος παρατηρητής στην Ισλαμική διάσκεψη και γιατί όχι και μέλος, θα μου πείτε είναι Ισλαμικών χωρών. Εμείς ναι μεν δεν είμαστε Ισλαμική χώρα, αλλά έχουμε Έλληνες μουσουλμάνους στη Θράκη. Ούτως ώστε να μην παίζει χωρίς αντίπαλο η Τουρκία εκεί. Εν πάση περιπτώσει πάει να θέσει αυτό το θέμα. Στις εκλογές στην Ελλάδα, και ενώ είχε υπογράψει, γιατί μιλάμε για ξεφτύλες, έτσι, είχε υπογράψει ο Ερντογάν την διακήρυξη των Αθηνών, μας κατέβασε στις εθνικές εκλογές ένα κόμμα το οποίο προσπάθησε να προσετεριστεί, το οποίο ήταν τουρκογενές, τουρκόφιλο, έτσι, κατευθυνόμενο από την Άγκυρα, προσπάθησε να προσετεριστεί τους Σκοπιανούς, τους Μακεδόνες δηλαδή, σε εισαγωγικά. Όχι τους Σκοπιανούς, τους Σκοπιανόφελους σε εισαγωγικά Μακεδόνες στην Ελλάδα και έβαλαν και μία υποψήφια. Αυτές είναι ενέργειες οι οποίες
δεν είναι σε συμφωνία με τα διαλαμβανόμενα στη διακήρυξη των Αθηνών ή έρχονται σε αντίθεση? Και αν έρχονται σε αντίθεση, γιατί κανένας δεν το καταγγέλει? Και γιατί ο Τούρκος βρίσκει το θράσος, το απίθμενο θράσος να μιλάει για τα δικαιώματα της μουσουλμανικής μειονότητας, όταν ο ίδιος έχει κάνει και συνεχίζει να κάνει εθνοκάθαρση στους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης? Εάν είχαν στα χέρια τους, ρωτώ, εάν είχαν στα χέρια τους ένα κείμενο οι χώρες μέλη της Ισλαμικής διάσκεψης, το οποίο θα ανέφερε η Ελλάδα την πραγματική κατάσταση των μουσουλμάνων στη χώρα μας, τα δικαιώματά τους, και την πολιτική της Τουρκίας απέναντι στους χριστιανούς της Κωνσταντινούπολης, τους Έλληνες, τι πιστεύετε? Παραμονές της διάσκεψης. Και μάλιστα όχι να το έστελνε ηλεκτρονικά, να πήγαινε ο κάθε πρέσβης και να το επέδιδε στο Υπουργείο Εξωτερικών. Πάρτε και μια έκθεση που σας στέλνει ο κύριος Γεραπετρίτης. Εντάξει, τώρα τι λέω κι εγώ, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αν λοιπόν οι άνθρωποι έπαιρναν και έβλεπαν την κατάσταση όπως τη λέει η Ελλάδα, θα έβρισκε η Τουρκία πεδίο να αναπτύξει την ανθελληνική της πολιτική? Όχι. Γιατί δεν το κάνετε λοιπόν? Πάμε λοιπόν. Από σήμερα διδάσκεται η γαλάζια πατρίδα στα τουρκικά σχολεία. Δεν έπρεπε να γίνει ένα διάβημα? Δεν έπρεπε να γίνει ένα διάβημα στις χώρες του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Όχι διάβημα, ένα ενημερωτικό. Για να μην έρχεται και μου ζαλίζετε τα τέτοια για την Τουρκία, σας ενημερώνω ότι από σήμερα η Τουρκία διδάσκει στα τουρκόπουλα ένα ζήτημα, το ζήτημα της γαλάζιας πατρίδας, το οποίο είναι εντελώς παράνομο και το οποίο διεκδικεί εμψυχρό κυριαρχικά δικαιώματα στην Ελλάδα και στην ουσία θέλει να κόψει στις τιμές στο Αιγαίο. Λοιπόν, γιατί δεν κάνουμε τίποτα? Γιατί δεν κάνουμε ένα διάβημα στην Τουρκία? Ο κύριος Γεραπετρίτης τι βρήκε να μας πει? Μα δεν είναι ο χάρτης, λέει. Αυτό είναι το ζήτημα? Ο χάρτης είναι το ζήτημα ή η ουσία? Να σας πω κάτι. Και δεν είναι υπερβολή. Η χώρα, η Ελλάδα, είναι ένα κράτος, μια χώρα ανυπεράσπιστη. Έτσι πηγαίνει στην τύχη, όπως πήγαινε το τρένο στα Τέμπη. Τι άλλο κάνουν οι Τούρκοι λοιπόν? Θα επιβάλλουν, στην ουσία τώρα εκεί υπάρχουν και άλλα ζητήματα, στις χώρες του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών τους λέει ελάτε να υιοθετήσουμε ένα κοινό αλφάβητο, το τουρκικό αλφάβητο, το οποίο είναι το αλφάβητο, τα λατινικά γράμματα, το αλφάβητο της Χαλκίδας, αν δεν κάνω λάθος. Αναδείξτε τουλάχιστον αυτό οι πνευματικοί άνθρωποι. Σας καλωσορίζουμε στον ελληνικό κόσμο, κύριοι Τούρκοι και τι τουρκογενείς τι είστε, που θα χρησιμοποιήσετε το αλφάβητο της Χαλκίδας. Κάντε κάτι επιτέλους. Η Τουρκία, είδατε, μέσα από αυτό προωθεί τον παντουρκισμό. Όσοι παρακολουθείτε το κανάλι γνωρίζετε, τα έχουμε πει, στο τέλος θα με κατηγορείτε ότι λέω τα ίδια και τα ίδια. Είναι τρεις οι πυλώνες του εθνικού σχεδίου του Ερντογάν. Ο ένας είναι ο πανισλαμισμός, χαλιφάτο κτλ., η διεκδίκηση ηγετικής θέσης στο μουσουλμανικό κόσμο, μουσουλμανική αδερφότητα ήταν ηγέτης του Ερντογάν. Το δεύτερο είναι ο νεοοθωμανισμός, που θέλει να εντάξει και την Ελλάδα ως νέο βιλαέτιον, και το τρίτο είναι παντουρκισμός. Αυτό το κάνει στο πλαίσιο του τρίτου πυλώνα του παντουρκισμού. Ξυπνάτε, ξυπνάτε, ξυπνάτε. Και το τελευταίο, η Τουρκία θα κάνει με τη Λιβύη, θα εφαρμόσει σε εφαρμογή του μνημονίου που είχε υπογράψει, πήρε άδεια από τον Εθνικό Οργανισμό Πετρελαίου της Τουρκίας να κάνει έρευνες στην ΑΟΣ της Λιβύης, έκανα λάθος, της Λιβύης, από τον Εθνικό Οργανισμό Πετρελαίου της Λιβύης, NOC, να κάνει έρευνες στη θάλασσα της Λιβύης, στην ΑΟΣ. Εκεί δεν ξέρουμε εάν δεν έχουν βγει ακόμα χάρτες, να δούμε πού είναι αυτά τα θαλασσοτεμάχια που δώσαν στην Τουρκία. Πάντως η Τουρκία έχει ως στόχο να λαιλατίσει τα ενεργειακά αποθέματα της Λιβύης και γι' αυτό έχουμε σοβαρές αντιδράσεις όχι μόνο από την πλευρά του Χαφτάρ, αλλά ακόμα και από κρατικούς παράγοντες του πετρελαίου και από την Τρίπολη. Σοβαρές αντιδράσεις, δεν ξέρω τι συμβαίνει, επαναλαμβάνω, χάρτες δεν έχουμε δει ακόμα, θα είμαστε σε συναγερμό, μήπως και έρχεται και αγγίζει στη μέση γραμμή μεταξύ Ελλάδας και Λιβύης και μπαίνει στην ελληνική ΑΟΣ, γιατί εκεί θα γίνει ο μεγάλος χαμός.
Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε στο Ισραήλ. Καταρχάς στο Ισραήλ έχουμε τα εξής. Το Ισραήλ έχει ρίξει φυλάδια, αυτά υπάρχουν σε όλους τους πολέμους. Υπάρχει και ειδικό γραφείο σε κάθε επιτελείο που τα χειρίζεται αυτά, σε κάθε γενικό επιτελείο, και ορισμένα υπάρχουν και από την περίοδο της ειρήνης, οι προκηρύξεις. Με μη επανδρομένα αεροσκάφη, αυτό είναι το καινούριο, τουλάχιστον παλιά όταν είχα ασχοληθεί με το θέμα, δεν είχαμε μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τα ρίχναμε είτε με πυροβολικό είτε με αεροπλάνα ή ελικόπτερα. Τώρα λοιπόν τα ρίχνουν με ντρόν. Προπαγανδιστικά φυλάδια έριξε το Ισραήλ με μη επανδρομένα αεροσκάφη, έριξε στο Λίβανο, στο βόρειο Λίβανο, στο νότιο Λίβανο, και ζητάει από τους πολίτες να φύγουν από τα σπίτια τους, από την παραμεθόριο δηλαδή. Αυτό λέγεται προάγγελος πολέμου. Δηλαδή κατά πάσα πιθανότητα το Ισραήλ, αυτό δεν χωρά αμφιβολία, είτε θα κάνει σφοδρούς βομβαρδισμούς, αλλά όταν ρίχνεις τέτοια εκενώστε είναι σαν να σου λέει φύγε γιατί θα εισβάλλουμε και θα γίνει ένας πόλεμος στην περιοχή. Αυτό είναι μια εξέλιξη σημαντική, να δούμε πώς θα αντιδράσει το Ιράν, διότι έχουμε ήδη και τη χρωστούμενη απάντηση για τον Χανίγια, αλλά έχουμε και τη δήλωση του Ιράν που λέει αν δεχθεί επίθεση η Χεσμολάχ, το Ιράν θα είναι πεντακάθαρα, θα σταθεί στο πλευρό του με κάθε τρόπο. Τι σημαίνει με κάθε τρόπο? Πόλεμο. Εν πάση περιπτώσει, και ενώ συμβαίνουν αυτά, ένας πύραυλος μεγάλου βεληνικούς της Ανσαρουλάχ, του κινήματος Ανσαρουλάχ, δηλαδή των Χούθης όπως συνηθίζεται να λέγεται, της Ιεμένης, πέρασε από τον θόλο, τον αντιπυραυλικό και τον αντιαεροπορικό του Ισραήλ και έπεσε στο κεντρικό Ισραήλ. Λένε ότι έπεσε σε μη κατοικημένη περιοχή, δεν υπάρχουν απώλειες, όμως προκάλεσε την σφοδρή αντίδραση του Νετανιάχου, ο οποίος είπε θα πάρετε την αντίδρασή σας. Οι Χούθης λένε και πού είσαι ακόμα, σας έχουμε και άλλες εκπλήξεις. Είναι μια σοβαρή εξέλιξη αυτή, καθότι εάν έχουν αποκτήσει δυνατότητες να πλήττουν και το κεντρικό Ισραήλ, οι Χούθης, οι Ανσαρουλάχ της Ιεμένης, τότε θα έχει να αντιμετωπίσει τουλάχιστον 3 κράτη το Ισραήλ σε περίπτωση που έχουμε ένα γενικευμένο πόλεμο, δηλαδή εκτός από το Λίβανο, τη Χεσμολάχ, το Ιράν και την Ιεμένη, και με τέτοιους πυράβλους μεγάλου βεληνικούς. Αυτά. Επίσης έχω μια δήλωση της Χαμάς. Τώρα πιο πολύ μου φαίνεται ότι αυτές οι δηλώσεις τις έκανε αυτό το υψηλόβαθμο στέλεχος της Χαμάς, ο Χαμντάν, που είπε ότι εμείς διατηρούμε στο ακέραιο την επιχειρησιακή μας δυνατότητα στη Γάζα. Τώρα δεν ξέρω αν το λένε για να το πιστέψουν οι ίδιοι ή αν το λένε για να κάνουν και εντυπώσεις. Ξέρετε, στον πόλεμο υπάρχουν και οι ψυχολογικές επιχειρήσεις. Το αναφέρω, αλλά πρακτικά πιστεύω ότι αυτό δεν είναι δυνατόν να συμβαίνει. Το ότι έχει κάποιες δυνατότητες ακόμα η Χαμάς να συνεχίσει, δεν αμφιβάλλω καθόλου. Αλλά αυτή η δήλωση με τον τρόπο που έγινε, πιστεύω ότι έχει τη δόση της υπερβολής μέσα της. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι η Ρωσία-Ουκρανία. Εκεί είπαμε ότι από τη συνάντηση Στάρμερ-Biden δεν έχει βγει κάτι ξεκάθαρο. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας πω τι θα γίνει. 50-50 δίνω, αν θέλετε, το αν θα δώσουν άδεια ή δεν θα δώσουν. Πάντως το σημαντικό που είναι μπορούμε να παριθμίσουμε τα εξής γεγονότα. Πρώτον, όταν εμφανίστηκε, τα έχουμε πει εδώ στην εκπομπή, όταν εμφανίστηκε το ενδεχόμενο οι ΗΠΑ και το Ηνωμένο Βασίλειο να δώσουν άδεια να χρησιμοποιηθούν οι πύραυλοι μεγάλου βεληνικού σε βάθος 300 και 400 χιλιόμετρων στο έδαφος της Ρωσίας, που σημαίνει θα φτάσουν στις παρυφές της Μόσχας. Το σκεπτικό είναι, λέει η Ουκρανία, από εκεί σηκώνονται αεροπλάνα και με χτυπάνε. Από τις βάσεις αυτές λοιπόν δώστε μου τη δυνατότητα να τις χτυπήσω. Μπαμ, να τις χτυπήσω. Είτε καταστρέψει αεροπλάνα είτε όχι, θα υποχρεωθούν να εγκαταλείψουν αυτές τις βάσεις, να πάρουν τα αεροπλάνα πιο πίσω. Αυτό εκ των πραγμάτων θα μειώσει τη δυνατότητα
της Ρωσίας να υποστηρίζει τις επιθέσεις και τις επιχειρήσεις στην Ουκρανία με την αεροπορία, με τον τρόπο που το κάνει τώρα. Το δεύτερο είναι να χτυπήσω κόμβους, είτε μεταφορικούς άξονες ή που χρησιμοποιούνται για την μεταφορά πυρομαχικών και άλλων εφοδίων, ή να χτυπήσω και αποθήκες πυρομαχικών και καυσίμων, που και αυτό θα αποδυναμώσει. Σε αυτή τη λογική στηρίζεται το αίτημα του Ζελένσκι. Όταν άρχισε λοιπόν να βγαίνει αυτό στην επιφάνεια, και μάλιστα λένε ότι ο Ζελένσκι έδωσε και κατάλογο στόχων. Λέει, θα χτυπήσω μόνο αυτά, δώστε μου την άδεια να χτυπήσω μόνο αυτά. Όταν εμφανίστηκε αυτό, είδαμε και τις πρώτες δηλώσεις που λένε τροποποίηση του δόγματος πυρηνικής άμυνας της Ρωσίας, του πυρηνικού της δόγματος δηλαδή, που σημαίνει το συσχετίζουν. Άμα το συσχετίζουν, σημαίνει ότι θα ρίξουν, ότι αν δοθεί η άδεια θα ρίξουν. Αυτό λοιπόν είναι ένα το κρατούμενο. Και δεύτερο, όταν πέταξε, την ημέρα που πέταξε ο Στάρμερ για την Αμερική, η FSB, η Υπηρεσία Πληροφοριών Εξωτερικού, είπε ότι έχει στα χέρια της ντοκουμέντα ότι η συγκεκριμένη διεύθυνση του Υπουργείου Εξωτερικών του Foreign Office της Βρετανίας έχει σχέδιο για να προκληθεί στρατηγική ήττα, στρατηγικού χαρακτήρα, στρατηγική ήττα στη Ρωσία, και εργάζονται γι' αυτό. Τώρα, πώς έτυχε να πάρει τα έγγραφα αυτά η FSB την ημέρα που έφευγε ο Στάρμερ, και τι άλλο έκαναν? Προσέξτε, και αυτό είναι εξίσου σοβαρό. Έδιωξαν 6 Βρετανούς διπλωμάτες. Προσέξτε, σε συνάρτηση με τα ντοκουμέντα που λένε ότι πήραν, τις πληροφορίες που πήραν, πιθανόν από κάποια πηγή τους, και έδιωξαν 6 Βρετανούς διπλωμάτες. Ξέρετε, άλλο να διαπιστώσεις ότι ένας διπλωμάτης πάει και κάνει και κατασκοπία, ή τέλος πάντων βλέπει κάποιες μειονότητες και σε ενοχλεί και λες μάζεψε τα και φύγε, είσαι ανεπιθύμητος persona non grata, αυτό είναι άλλο πράγμα, και άλλο να τσουβαλιάζεις 6 άτομα και να τους διώχνεις. Αυτό ξέρετε τι είναι? Είναι προήμιο πολέμου. Δηλαδή, όταν θέλεις να δείξεις ότι είσαι αποφασισμένος να φτάσεις στο τέρμα, αρχίζεις, περιορίζεις τις διπλωματικές αποστολές της χώρας με την οποία έχεις το πρόβλημα, για να φτάσει, αν διώχνεις 6, μετά μπορεί να διώξεις άλλο, θα διώξει και η Αγγλία φυσικά τον ίσο αριθμό, γιατί τηρείται η αμοιβαιότητα, μετά θα πάμε και σε άλλους, και μετά διακόπτονται οι σχέσεις. Αν διακοπούν οι σχέσεις, το επόμενο είναι να αρχίσουν να πέφτουν και οι μπόμπες. Κρατήστε το και αυτό είναι ένα σημαντικό ζήτημα. Λοιπόν, καλά, έχουμε τώρα, χτύπησαν οι Ρώσοι το Κίεβο με μη επανδρομένα αεροσκάφη και οι άλλοι, αυτά είναι καθημερινότητες. Απλά είδα ότι η Ουκρανία κάλεσε τον ΟΗΕ και το Διεθνή Ερυθρό Σταυρό να επισκεφτεί το Κούρσκ, για να διαπιστώσει ο ΟΗΕ και ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός ότι η Ουκρανία τηρεί το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο κτλ. Αυτό τώρα είναι και ένα θέμα, αν θέλετε, σε εισαγωγικά νομιμοποίηση της κατοχής αυτής της περιοχής. Άλλα επιχειρησιακά θέματα δεν έχω ακόμα πληροφορίες, γιατί δεν είχα το χρόνο να τα δω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο που θα κάναμε την εκπομπή από την έδρα μας. Σας χαιρετώ από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα. Γεια σας.